Θα φτιάξουμε ένα καφέ για ένα πελάτη από Αλβανία και θα τον πάμε να δούμε, θα μας πει αν είναι καλός. Και αυτός είναι από τους πελάτες Αλβανούς που είναι πολύ περίεργοι με τον καφέ. Ένα μισέτα είναι ο άτιμος. Στα 50 τον είπε ο γιατρός, στα 50 πρέπει να κάνεις εκχείρηση. Τι λέει? Καλά. Θα κάνεις εκχείρηση. Κάνω, άρε φορτωμένος είναι, φορτωμένος. Κάνω τέτοια, ακούς, κάνω ένα βίντεο για το TikTok. Αν μας πεις αν είναι καλός ο καφές. Ναι, και κατεβάλλετε από Facebook. Και πώς είναι 4-1. Είναι καλός. Ναι.